μπροστά, Όσκαρ. Φύγε. Παιδιά, δεν βρίσκω το άλογο μου. Νομίζω ότι το έχω χάσει. Πάω να το βρω. Άι, μην περνάς από εδώ. Φύγε. Α, το βρήκα. Αυτό είναι το άλογο μου, παιδιά. Και το λένε Μέδουσα. Δεν είναι είναι το καλύτερο άλογο που έχω. Τέλειο. Να το πάρουμε μια βόλτα. Τι ήταν αυτό, σκουλίκι? Wow. I didn't expect that. Happened. Χαίστηκα πάνω μου, δεν το περίμενα αυτό να γίνει. Σαν σκουλίκι ήτανε. Πώς λέγεται? Silverfish. Ήτανε χρυσό ψάρι. Silver σημαίνει... όχι. Ασημένιο ψάρι. Αν το λέω σωστά. Οπ, φτάσαμε. Τον ακολουθάμε. Α, θα πάμε στο σπίτι του. Τέλεια. Καιρό είχα να έρθω εδώ. Η αλήθεια είναι. Πώς είναι, για να δω. Α, έχει σκάψει εδώ. Τέλεια. Προχωράμε. Τώρα κάνω σαν το Villagers. Μου έχει κολλήσει τώρα. Θα κάνω κι εγώ. Δεν έχει τίποτα μέσα. Here is the zombie spawner. Εδώ είναι το ζόμπι. Το βλέπετε που κουνιέται? Είναι αυτό εδώ το μικρό ζόμπι. Και άλλο ζόμπι? Όχι. Αυτό τι είναι? Αράχνη μου φαίνεται. Ναι, αράχνη. Μας λέει ότι είναι καλά που δεν υπάρχουν πολλά blocks γύρω εδώ. Έχουμε λιγότερο να αφαιρέσουμε. Ναι, ισχύει αυτό. Είναι ελεύθερο εδώ το πεδίο. Δεν έχει πολλά blocks ώστε να μας εμποδίζουν, αλλά έχει κάποια, λίγα. Ουσιαστικά μας λέει ότι εδώ θα χτίσουμε το δωμάτιο γύρω από αυτό το πράγμα εδώ. Περίπου να είναι το κατάλληλο μέγεθος. Και πρέπει να έχουμε νερό στο κάτω μέρος αυτού νου και οι αράχνες να πάνε στη τρύπα. Ουσιαστικά το νερό να διώχνει τις αράχνες, το νερό δηλαδή να τις διώχνει και να πηγαίνουν κατευθείαν στη τρύπα. Για να δούμε πώς θα το κάνει αυτό, πώς θα γίνει. Έχω μεγάλη περιέργεια να δω, αλήθεια. Πού πήγε τώρα? Έχει βάλει το τραμπολίνο, το λέω εγώ. Κατεβαίνει κάτω. Όπα, θα πέσω. Θα λίγο να πέσω. Εδώ θα είναι το νερό. Όχι, εδώ θα είναι η τρύπα. Μου λέει να είμαι προσεκτική για να μην σπάσω το κλουβί αυτό που βρίσκεται η αράχνη. Όντως. Έχω μεγάλη περιέργεια πώς έβαλε την αράχνη εδώ μέσα. Γιατί εγώ, όπως γνωρίζετε, δεν ξέρω καλά από Minecraft, γι' αυτό ρωτάω. Τώρα μαθαίνω κι εγώ. Όπα! Πού πάω? Ναι, δεν έβλεπα τίποτα. Νόμιζα ότι θα μου πέφτε. Κάτω. Και θα έπρεπε πάλι να πάω κάτω. Λέει ότι έπρεπε να φτιάξει ένα μονοπάτι αφού σπάσαμε, μπλοκάραμε το δρόμο μας προς το φάρμα. Ισχύει αυτό. Γι' αυτό έφτιαξε αυτό το μονοπάτι.
τι είναι. Θα φτιάξει πόρτα. Όχι. Από εδώ κατεβαίνουμε. Όπα. Από πού θα κατεβαίνουμε όμως? Δεν έχω καταρχάς ιδέα τι έχει σκεφτεί να κάνει. Τρέχει και γρήγορα. Αμά ρε παιδί. Πού είναι καλέ? Πρέπει να το επεκτείνουμε αυτό. 3x2 passage. Τι σημαίνει αυτό? Πηγαίνουμε για το village. Από εδώ νομίζω είναι. Πολύ κοντό δεν είναι όμως εδώ. Θα το γεμίσει με νερό εδώ, όπως είχαμε πει και στην αρχή. Εδώ διαγώνια έχει ανοίξει τρύπες. Ουάου, φαίνεται τέλειο. Είναι απίστευτο παιδιά. Αλλά πάλι δεν έχω καταλάβει γιατί το έχει κάνει αυτό. Sometimes they call more when you attack them and you get... Όταν λέει τους επιτίθεσαι πιο πολύ, κάτι φωνάζουν πιο πολύ λέει. Νεράο, νεράκι. Αλήθεια τώρα. Πήγα να σπάσω αυτό και μου λέει ότι από εδώ είναι πως βγαίνουμε. Αυτή είναι η έξοδος μας και εγώ αντί να το αφήσω πάω και το σπάω. Sorry, δεν το κατάλαβα. Εδώ έχει βάλει πάνω το κλουβί με την αράχνη και εδώ κάτω έχει φτιάξει αυτό που σας έδειξα πριν, το έχει γεμίσει με νερό. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, μάλλον για να πέφτει η αράχνη κάτω και να τη σέρνει, να τη πηγαίνει κάπου. Θα δούμε τώρα σε λίγο τι προσπαθεί να κάνει. Μας λέει ότι είμαστε έτοιμοι. Πανάτες οι αράχνες. Δεν έχουμε καθόλου πέτρα. Έρχονται κι άλλες. Για ελάτε. Λοιπόν παιδιά, νομίζω αρκετά πάλεψα με τις αράχνες. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe άμα σας άρεσε και να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται περισσότερες ειδοποιήσεις. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.